για part 2, για το προηγούμενο δεν πήγε πολύ καλά. Είχαμε μείνει στο Larin Lore. Στον Άντζελο δεν έχω κάποιο που δεν μ' αρέσει κιόλας. Πείτε ότι είναι η συνέχεια του προηγούμενου βίντεο, okay, sorry. Δεν φταίω εγώ, ήταν κάποια τεχνικά θέματα. Στο Mortis έχω το Rouge Mortis, όπου ο Mortis έχει το καλύτερο για μένα skin σε όλο το game, που είναι το Dark Mecha Mortis. Είναι το μόνο skin που θέλω. Αν μου δώσει το Brawl Stars αυτό το skin, δεν θέλω κανένα άλλο. Κανένα άλλο. Είναι το καλύτερο skin σε όλο το Brawl Stars για μένα. Λοιπόν, στη Max έχω το Street War Max και το GT Max, που είναι και τα δύο από Legendary. Όχι, αυτό είναι από Legendary και αυτό είναι από Mythic Star Drops. Mr. P, έχω το Mr. Fly που το αγόρασα με 39 gems γιατί ήταν προσφορά και το ήθελα. Byron, δεν έχω κάποιο, θέλω το Byron the Wheatle, αυτό τέλος πάντων. Ναι, φύγε όμως. Αυτό με την μπαταρία, man. Squeak. Squeak, έχω το First Blob Squeak και θέλω το Nerd Squeak. Είναι το αγαπημένο μου το Squeak. Και από τα καλύτερα, ναι. Τώρα δεν έχω και δεν μου αρέσουν κιόλας. Buzz. Άλλη ιστορία τώρα, έχω αρκετά skin. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχω το Kaiju Buzz. Έχω το Fernir Buzz, που είναι από το Brawl Pass. Έχω το Eld Fernir Buzz και το Mork Fernir Buzz. Και έχω και το Godzilla Buzz από το event. Δεν θέλω κάποιο προφανώς. Στο Fang δεν έχω κάποιο skin και θέλω, το μόνο skin που θέλω από το Fang είναι αυτό που μάλλον δεν θα το πάρω γιατί πρέπει να βάλω λεφτά. Αλλά μπορεί, αλλά δεν ξέρω. Janet. Έχω το G-Force Janet και το Dark Fairy Janet. Το μόνο skin που ήθελα ήταν το Dark Fairy μέχρι που το πήρα. Τώρα δεν έχω κάποιο άλλο στόχο. Willow. Θέλω το Scorpion Willow και δεν έχω κάποιο. Αυτό δεν έχει τόση λεπτομέρεια, αυτό έχει αρκετή λεπτομέρεια, οπότε ναι. Doug. Δεν έχω και δεν μου αρέσει κιόλας, οπότε δεν θα το ήθελα. Τσακ. Προφανώς θα θέλω αυτό, δεν έχει κάποιο άλλο. Και έχω το Inferno Τσακ. Μακαρούν Μίκο. Δηλαδή Μίκο. Έχω το Μακαρούν Μίκο και θέλω το άλλο το skin του Μίκο. Το Wukong Μίκο. Wukong. Η Melody την έχω αφήσει στο σημείο που την είχαμε κάνει στο προηγούμενο βίντεο. Την αφήνω για επόμενο. Lily. Δεν έχω κάποιο. Εντάξει, θα το ήθελα, αλλά όχι τόσο, ας πούμε, ότι πεθαίνω να το πάρω. Leon. Έχω το Silly Leon και το Dino Leon και το Leon the Stray. Το μόνο skin που θέλω είναι το Mecha Leon, το μαύρο υπάρχει. Δεν θυμάμαι. Ναι, το Shadow. Τελειώνουμε σιγά σιγά. Amber. Δεν έχω κάποιο. Εννοείται πως ήθελα αυτό, αλλά πλέον το έχω αποκλείσει. Δεν μπορώ πια. Εκτός να βάλω αρκετά λεφτά που δεν θέλω κιόλας. Search, δεν έχω κάποιο. Θα ήθελα αυτό το σπαν που είναι. Αυτό. Για το troll παραπάνω, ok. Cordelius. Poison Cup Cordelius συγκεκριμένα. Και θέλω το Odin Cordelius που θα το πάρω τώρα σε λίγο καιρό. Τώρα σιγά σιγά θα πάρω και τον Draco. Λοιπόν, δεν ήταν ακόμα αυτό το βίντεο γιατί θέλω να σας δείξω και κάτι άλλο. Όποιος θέλει, το ID μου είναι αυτό που δείχνω. Κάντε μου friend request, μπορεί να τα δεχτώ, μπορεί και όχι, βασικά δεν ξέρω, βασικά όχι δεν μπορείτε. Οπότε γράψτε μου τα ID σας κάτω στα comments και θα σας κάνω εγώ άμα θέλετε.
παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αντίο, αυτό ήταν το part 2 βασικά το βίντεο. Συγγνώμη που δεν σας απαντάω στο προηγούμενο βίντεο, όπως να πέσω διάφορα τεχνικά προβληματάκια. Παιδιά, εντάξει, sorry. Αν δεν σας άρεσε κάντε dislike, αν σας άρεσε κάντε like και μια εγγραφή στο κανάλι μου σας παρακαλώ, για να πάμε επιτέλους 200 subs. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη στο τελευταίο καιρό και ειδικά το Πάσχα. Αντίο.